Αγαπητές και αγαπητοί, καλησπέρα. Χρόνια πολλά, με υγεία και ευτυχία σε όλους. Όπως είναι λογικό και φυσικό, αρκετοί από εμάς, αν όχι όλοι, καταναλώνουν μεγάλες ποσότητες γλυκών την περίοδο των εορτών. Τι περιέχουν στην πλειοψηφία τους? Τα περισσότερα από τα γλυκά περιέχουν ζάχαρη. Τι είναι η ζάχαρη? Η ζάχαρη, ή αλλιώς όπως είναι επιστημονικά ονομασμένη, η ζαχαρόζη, είναι η κοινή ονομασία για τους γλυκούς και ήδη για το δαλικό τους υδατάνθρακες, οι οποίοι έτσι χρησιμοποιούνται στα διάφορα τρόφιμα που καταναλώνουν. Υπάρχουν διαφόρων τύπων ζάχαρα, τα οποία παράγονται από διαφορετικές πηγές. Έχουμε τις απλές παραλλαγές, τους μονοζαχαρίδες που έχουμε τη γλυκόζη, τη φρουκτόζη και τη γαλακτόζη. Έχουμε τους δυσζαχαρίδες και τους πολυζαχαρίδες. Η κοινή κρυσταλλική λευκή ζάχαρη που βρίσκουμε στα σούπερ μάρκετ είναι στην κατηγορία των δυσαχαριτών και στην ίδια αυτή κατηγορία συναντάμε και τη λακτόζη. Γενικότερα, η ζάχαρη τι είναι? Είναι ένα πολύ ενεργειακό προϊόν το οποίο θέλουμε να το καταναλώνουμε για να έχουμε ενέργεια. Στον εγκέφαλο ωστόσο, και θα δούμε τώρα κάποιες επιδράσεις στα διάφορα όργανα, σηματοδοτεί την έκρηση ντοπαμίνης, μιας ορμόνης η οποία γνωρίζουμε ότι βελτιώνει τη διάθεση. Όσο περισσότερη ζάχαρη όμως τρώμε, τόσο περισσότερη θα απαιτείται για να ανέβει η διάθεσή μας. Στο δέρμα μας, από την άλλη, η υπερβολική κατανάλωση ζάχαρης μπορεί να αυξάνει τις φλεγμονές, οδηγώντας έτσι σε διάφορες τύπους ακμές και δερματικές παθήσεις, όπως είναι η ροδόχρους νόσος. Στο ύπαρ τώρα, από την άλλη, το σηκώτη μας μετατρέπει τη ζάχαρη σε λίπος. Η υπερβολική λοιπόν κατανάλωση ζάχαρης μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα όπως η μη αλκοολική λιπόδης νόσος του ύπαντος, ή αλλιώς όπως μπορεί να τη συναντήσουμε, η μη αλκοολική λιπόδης πατήτιδα. Το πάγκρεας, από την άλλη, η υπερβολική κατανάλωση ζάχαρης αναγκάζει το πάγκρεας να υπερπαράγει την ινσουλίνη και να οδηγήσει τον άνθρωπο σε μια κατάσταση προδιαβήτη ή ακόμα και διαβήτη. Οι νεφροί, από την άλλη, στην υπερκατανάλωση ζάχαρης μπορεί να οδηγηθούν σε υπεργλυκαιμία, διαβήτη, ακόμα και νεφρική ανεπάρκεια. Η καρδιά μας, έρευνες έχουν δείξει ότι η υπερβολική κατανάλωση ζαχάρεως στο αίμα συμβάλλει στη σκλήρυνση των αρτηριών που εμπλέκονται στην καρδιά. Και το αίμα, από την άλλη, η επεξεργασμένη ζάχαρη προκαλεί απότομες αιχμές του ζαχάρου του αίματος, διαταράζοντας έτσι την ισορροπία στα επίπεδα του ζαχάρου. Πώς το σώμα μας τώρα διασπά τη ζάχαρη? Η κατανάλωση διαφόρων τροφών, όπως είναι μπισκότα, παγωτά και καραμέλες, ή οποιοδήποτε άλλο γλυκού της αρεσκίας μας, δημιουργεί έτσι στο σώμα μια κατάσταση στο να θέλει να τα διασπάσει τα πρόσθετα ζάχαρα και να τα απομονώσει σαν γλυκόζη και φρουκτόζη. Η γλυκόζη αντιμετωπίζεται διαφορετικά στο σώμα από την φρουκτόζη. Η γλυκόζη είναι ένα απλό ζάχαρο, ένας μόνο ζαχαρίτης όπως αναφέραμε στην αρχή του βίντεο, και είναι και το δομικό στοιχείο των υδατανθρακών, οι οποίοι υδατάνθρακες έτσι αποτελούν την προτιμόμενη πηγή ενέργειας του ανθρωπίνου σώματος. Η γλυκόζη μετέπειτα απορροφάται απευθείας στην κυκλοφορία του αίματος για να χρησιμοποιηθεί ως ενέργεια. Η φρουκτόζη, από την άλλη, όπως συχνά αποκαλείται και ως η ζάχαρη των φρούτων, επεξεργάζεται στο ύπαρ, όπου πρέπει να μετατραπεί σε γλυκόζη προτού χρησιμοποιηθεί σε ενέργεια. Αν βρίσκεται επεξεργασμένη και σε πολύ μεγάλες ποσότητες στα διάφορα τυποποιημένα προϊόντα, το ύπαρ μετατρέπει σε λίπος, με αποτέλεσμα την αύξηση των τριγλικεριδίων. Στα δόντια μας, ωστόσο, πώς επιδράει η ζάχαρη? Η ζάχαρη δρά σαν οξύ, η οποία έτσι θα καταστρέψει το σμάλτο των δοντιών, την αδαμαντίνη των δοντιών. Συγκεκριμένα διάφορα παθογόνα στοματικά βακτήρια καταναλώνουν τη ζάχαρη και δημιουργούν οξέα, τα οποία καταστρέφουν την οδοντική
επιφάνεια, δημιουργώντας τη γνωστή σε όλους μας νόσο τεριδόνα. Γενικότερα η ζάχαρη είναι όξινο pH, το οποίο έτσι μπορεί να συναντήσουμε στην κοκακόλα, στη λεμονάδα, σε διάφορες τέτοιες τροφές. Η τεριδόνα είναι η νούμερο 1 νόσος της στοματικής κοιλότητας, η οποία θα καταστρέψει τα δόντια μας. Αν τώρα, κατά τη διάρκεια των εορτών ή όχι μόνο των εορτών, κατά τη διάρκεια της λήψης ενός γλυκού ή κάτι το οποίο θα περιέχει ζάχαρη, αν αισθανθούμε ευαισθησία στα δόντια μας, θα πρέπει να επισκεφθούμε άμεσα τον οδοντίατρό μας, προκειμένου να ελεγχθεί η ακεραιότητα των δοντιών. Ένα δόντι το οποίο μπορεί να έχει ένα βαθύ σφράγισμα, ένα δόντι το οποίο μπορεί να έχει μια αρχόμενη τεριδόνα, πιθανότατα κατά τη λήψη ζάχαρης, διότι θα αυξηθεί, ακόμα θα γίνει πιο όξινο το περιβάλλον, θα δημιουργεί διάφορες ευαισθησίες. Καλές γιορτές, εννοείται καταναλώνουμε γλυκά, αλλά από την άποψη και την επιστημονική άποψη, θα λέγαμε, του οδοντιάτρου,